Θα σου πω κάτι που ίσως δεν σου αρέσει. Ο κόσμος δεν σου φταίει. Ο κόσμος σε αποκαλύπτει. Κάθε φορά που ενοχλείσαι από κάποιον, κάθε φορά που θυμώνεις, κάθε φορά που απορρίπτεις, εκείνη τη στιγμή δεν βλέπεις εκείνο. Βλέπεις μία προβολή. Η ψυχή σου προβάλλει στον άλλον υποσυνείδητες δηλώσεις που δεν τολμάς να παραδεχτείς. Φόβους που κρύβεις καλά. Σκιές που δεν έχεις συμφιλιωθεί. Και αντί να πεις γιατί είναι έτσι, ρώτα. Τι με ταράζει? Τι μέσα μου ενεργοποιείται? Ποια πεποίθηση υποστηρίζω? Ποια πληγή μιλάει? Η παρατήρηση είναι πράξη δύναμης. Δεν είναι αδυναμία. Δεν είναι αυτοκατηγορία. Είναι φιλοσοφία σε δράση. Αν δεν παρατηρείς, θα κατηγορείς. Εάν κατηγορείς, θα επαναλαμβάνεις. Εάν επαναλαμβάνεις, δεν εξελίσσεσαι. Και εκείνη τη στιγμή που ενοχλείσαι, ακριβώς εκείνη τη στιγμή της ενόχλησης, βρίσκεται η πύλη της συνείδησης. Θες να θυμηθείς ποιος είσαι? Σταμάτα να κατηγορείς τον κόσμο. Ξεκίνα να παρατηρείς εσένα. Η συνείδηση αρχίζει εκεί που σταματάει η κατηγορία. Να είσαι καλά.